Κοίταξε να μάθεις τη δουλειά. Εδώ θα κοιτάς. Πίτα ή ψωμάκι? Πίτα. Πίτα. Μπαίνεις την πίτα, τη βάζεις εδώ. Δείτε, πιάνει την πίτα με το χέρι. Με γύρο. Γύρω. Γύρο. Βάζεις το γύρο, το πατάς μέσα να κάτσει. Δείτε, πιάνει και το γύρο με το χέρι. Ντομάτα, κρεμμύδια, Απ' όλα. απ' όλα. Βάζεις τα απ' όλα. Δείτε, πιάνει και τα πόλα με το χέρι. Έλα εδώ. Απλά πράγματα. Ορίστε κύριε. Όλη η αλήθεια για τα σουβλάκια. Τι έπιανε πριν μας σερβίρει, τι τρώνε τα παιδιά μας. Ενδείξεις. Μόνο από το Μπελάς TV. Μπελάς TV. Η τηλεόραση στα καλύτερά της.